Λοιπόν, έλα, πάμε ένα καλό. Πού είσαι Μιχαλάρα, Σικολάρα, η αρχή παιδιά. Η αρχή παιδιά. Πάμε για το τσίπ. Πάμε για ένα καλό water park σήμερα. Τράβα πιο πάνω ρε. Εκεί. Εκεί πέρα. Πιο πίσω δεν πάει η κάμερα. Πανάγος δεν χωράει. Έχει πάρει το μισό φορτηγό. Έλα. Γιατί γνώσεις ρε μαλάκα. 100 βίντεο ρε. Πάμε όλοι. Πάμε. Όπα, sorry. Σπρώξε. Βοήθαμε ρε. Βοήθαμε ρε μαλάκα. Το τελευταίο που μπορούσα να... Ω μαλάκα, κολλήσαμε. Όπα, πάμε. Πάμε σπιτάρα. Να βγούμε να κόψουμε. Να κόψουμε. Να κόψουμε ταχύτητα. Κάτσε, βάζω κάτω κόλλο. Βάλε τον κόλλο σου κάτω. Και εγώ το κόβω μαλάκα. Αλλά δεν κόβει. Η άλλη μαλάκα στείλε. Έχει μπροστά. Μαλάκα. Πιο αργά δεν γίνεται να πάμε. Ούτε Βάλε και κάνε πόδι κάτω. δεν σταματήσαμε ρε. Όχι, δεν σταματήσανε μάλλον. Οπότε άκυρο. Αυξάνουμε. Πάμε. Πού την πήρε μαλάκα. Εγώ ρε ξενέρωσα τώρα. Βασικά κόβουμε λίγο ταχύτητα. Γιατί νομίζω είναι μπροστά μας. Μαλάκα. Άκυρο. Άκυρο ρε. Έλα ρε. Μαλάκα, ποια χαρά προσγειώνει. Ρε μαλάκες. Ρε μαλάκα. Εγώ σας κρατούσα ρε. Σοβαρά. Έλα. Πάμε. Αρχίζει η βιντεοσκόπηση. Έκανα και κοντινό. Το κινητό ρε. Κύριε οδηγέ, πάει παραπάνω! Κύριε οδηγέ, θέλουμε πιο γρήγορα! Κύριε οδηγέ, πιο γρήγορα! Κάτωσε το οδηγέ! Και να σε κεράσουμε! Μία βήρα φίξ! Κρατάμε! Μόνο μία ρε, τρέπεστε! Νίκο, εδώ! Ας τον εαυτό σου ρε, εδώ τραβάμε!
Δεν υπάρχει τίποτα πιο ωραίο σε αυτό το βίντεο από το κοντινό. Είστε περίεργοι! Είστε περίεργοι! Θα πούμε και εσύ τον πατέρα μου στο τμήμα. Πάμε! Και πήρα στο τμήμα Κάσο και του την υποδίκη της. Κάσο του είπα για σου η αλήθεια. Κάσο είναι και τοξικό μανίς. Κάσο σηκώνει μπάτσι μες στο σπίτι. Και κατασχέσαν τα έξι. Κάσο δεκάδια μάρια ηρωίνη. Κάσο και να μη συγκίνω χάσεις. Κάσο μάτι μεγάλη τη μαζούρα. Άλλο, άργη. Hello, man. Hello. Pick up. Τι έγινε, Έλα, κατεβαίνουμε ρε. Δεν κατεβαίνουμε αγόρι μου. Την τεταΐτα την αγαπώ όπου κι αν είμαι. Ω, παιδιά. Ας την πουτάνα όπου κάζωσε το οδηγέ για να σε κεράσουμε και να σε κεράσουμε μια σειρά φίξ. Κάζωσε το οδηγέ για να τους περάσουμε και να σε κεράσουμε ένα σε ισχύ. Πάνω σε κάλια, σε μαγικά κάλια, μαζί στο κοτακαό, σαν τσιγάρο. Απάνω και κάλια, σε μαγικά κάλια, είμαι μαζί μου έγκυος, είμαι πολύ περέγκυος. Ωραία, πάμε το άλλο που το λέω καλά. Ωραία, ωραία. Λοιπόν. Ποιος κράζει? Έλα εδώ μπροστά. Έλα εδώ μπροστά. Ρέτσα. Relax ο φωνές γιατί σε λίγο θα περάσει ο κόσμος και να πρέπει να κάνεις έτσι. Ωραία, εσύ ξέρω. Τα hot dog είχαν κάτι! Τα hot dog είχαν δώσει ηρωίνης μέσα! Πάει. Έλα,
Έλα, καλύτερα. Μπλόκο, έχω ρίξει αυτό. Εντάξει. Πάμε. Τον Απόλλων Καλυθιός. Φαρά καλά πόδια μου. Πάμε Lazy River τώρα. Καλυθιέλη. Πάμε να πλέον τώρα που αλλάξαμε να γουστάρουμε. Πάμε να Όχι, μα πλέον. ένα σου Lazy, έλα πάμε γρήγορα. Έχουμε φάει ρε. Πάμε, έλα, πάμε στο ποτάμι. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ωραίο από τον κάμεραμαν. Έλα ρε μαλάκα, δεν ακούγεται. Πάμε πλέον ρε μαλάκι να γελάμε. Έλα, φέρε. Έλα πάμε τέτοιο. Πάμε Lazy ρε μαλάκα. Πάμε εδώ πέρα στα γήπεδα. Πάμε Lazy ρε μαλάκα. Πάμε Lazy, έλα πάμε. Lazy. Δεν μαλάκι, κάνετε μόνο. Ευχαριστούμε. Μάνα. Ας δώσει κι άλλη μία, ρε. Περίμενε. Με καπέλο σε αυτό. Άντε Παναγιώτη! Άντε! Πέφτει ρέλα. Στο Παπαμάρκο πάνω! Στο Παπαμάρκο πάνω! Πάνω του! Όχι ακόμα, πρέπει να έρθουν οι άλλοι. Πρέπει να έρθουν οι άλλοι. Remake. Είδα τώρα. Γεια. Δεν είσαι κανένα. Πρόσεχε πώς θα πέσει. Έλα παιδιά. Έλα, εντάξει. Σταματήστε. Σκάσε, ρε. Είδα ρε. Εγώ κάνω πιο δυνατό από σένα. Δεν κολλάνε ρε μάλλον. Είναι αυτά ρε. Εγώ κάνω καλύτερο από εσάς. Μαλάκα και να παίρνεις το περίγεται εκεί. Μαλάκα ρε. Και σε μια στιγμή ότι ήμουν μόνος. Τι ώρα είναι ρε. Τρίο παιδί ο κυραμέας. Πολύ ωραίο παιδί. Μόνο λόγια. Δεν κολλάνε ρε μαλάκες. Σπύρο μπλόκο τώρα γρήγορα. Πάμε μπλόκο. Καμαραμάν εδώ πέρα για τώρα. Οκ. Γεια σας. Πάση είναι Να ανοίξουμε λίγο το κηρυτήρα. Έλα. Πάμε. Πάμε χέρι ρε. Άκρη. Ανοίξτε. Όσες έχουν τερματοφύλακα. Πίσω η παρέα. Είμαστε όλοι. Εντάξει, ξανά άρχισες, κάστε. Έτσι. Είμαστε όλοι εμείς. Αποθηκεύονται τα βίντεο τα προηγούμενα. Αποθηκεύονται τα βίντεο. Έλληνες καταδρομής. Από τις μισές. Έχουμε πολλά παιδιά. Μπλόκο.
Περίμενε, τραβάω βίντεο τώρα. Τραβάω τώρα, δεν μπορώ. Μπείτε μέσα γιατί δεν φαίνεται καλά τώρα. Με βλέπει καλά. Πάμε μέσα σε εκείνες τις μουνάρες. Πάμε στα κοριτσάκια εκεί μέσα. Καλά ρε, εγώ ετοιμάζομαι να φύγω ρε. Εντάξει ρε. Άντε πάει Μικαλάρα. Πάμε, έλα Σπύρο, ξανά πάλι. Μια σέλφι με τον μπαμπά. Μία selfie με την μαμά. Τι πες ρε. Ρε αδερφάρα. Ρε. Ρε μην τραβάς βίντεο μάλλον, να σου πω στο κεφάλι. Να, αυτός με τα γυαλιά έχει μια μουνάρα γκόμενα. Πω μαλάκα. Ακούς Αχιλλέα. Ακούς. Αυτός μαλάκα έχει μια γκόμενα. Δεν φάρα από πίσω σου. Μια γκόμενα μαλάκα με μια κολάρα. Η πρώτη χρονιά της μου. Πού ρε? Ο Καρδιτσιώτης, είσαι Καρδιτσιώτης. Η μάνα μου είναι από εδώ. Πάλι μπλόκο κάνατε ρε μαλάκες. Το ακούει ρε ηλίθιε. Τι ηλίθιος ρε μαλάκα. Πανάγω. Μετά πάμε εκεί στη Ρόδα. Έλα βρε μαλάκα Πανάγω, έλα σιγά. Γιατί? Έλα ρε μαλάκα. Ο Παπαμάρκος το παιδί. Βόμβα θα γίνει. Ελάτε πίσω. Παπαμάρκο! Μπόμπα, ρε μπόμπα, πούντος. Μαλάκα, κάμερες. Πάσα ρε Βασίλη! Πέρα μία. Μπόμπα, όχι. Ρε μπόμπα καμπάνα. Πίσω.
σε περίπου θα κάνετε. Μαλάκα, συγκρότητα ωραία. Μαλάκα. Πάμε πιο μέσα ρε, όχι έξω. Πιο μέσα, πιο μέσα. Wow, τέλειο, τι να πω. Όλες μου το σκέφτηκα. Κάντε τους να αλλάξουνε την πούτα. Όχι μαλακίες. Πού είναι ο Κεραμέος? Με διαφορά. Σπύρο, είσαι κεραμέος. Πανάκο, κράτα, κράτησε. Πανάκο, κράτα μια απόσταση. Ρε μην χάστα. Ένας ήταν δύο, ήταν τρεις τσιγκάνοι. Τέσσερις ήταν πέντε, ήταν έξι τσιγκάνοι. Ήταν εφτά, ήταν οχτώ, ήταν εννιά τσιγκάνοι. 10 τσιγκάνια μικρά. Τσιγκανάκια ρε. Ο Κεραμέας. 10 τσιγκάνια. Δέκα παπάκια, παπάκια μικρά. Ήταν από τη μακριά. Η μάνα παπιά φωνάζει. Ο Πανάγος δεν φαίνεται. Το πατωμάκι ρίση. Το καλύβω εγώ εδώ. Το καλοκαίρι αρχίζει. Είμαι το πόκος. Είναι καλό τι δεν θα κάνω. Σταμάτα, έλα. Πάμε, συνθήματα. Νίκο, συνθήματα. Το πατέρα μου στο τμήμα. Χάσω, και του την υποδική της. Χάσω, του υπόγεια σου είναι ένας μύτης. Χάσω, και είναι και το ψυχοφανή. Χάσω, μην κάνει φάτσι μες στο σπίτι. Χάσω, και σαν τα εξής. Χάσω, έκανα παλιά ηρωίνη. Χάσω, και να μην συγκυρώ χάσεις. Χάσω, άλλη μεγάλη τη μαστούρα. Χάσω, δεν μας τη στέρισε κανείς. Χάσω, ήταν ένα κασκό στον τοίχο. Χάσω, που έγραφε η Άλισσος. Χάσω, Θα σκάσεις γαμότο! Ας το διάολο δηλαδή! Γαμώ τη γαλισσάρα σου! Ας το διάολο! Έχω τα πίτια να ακούω κιόλας! Πιο δυνατά! Είσαι ρώσια μου μεγάλη. Μάλλον μαζί. Εσύ θα γίνουμε, ρε σταμάτα, σε παρακαλώ. Είμαστε όλοι εμείς Έλληνες καταδρόμοι. Ρε σταματήστε, έλα, πραγματικά. Μας έκανες να δέψουμε τη φούντα! Άτσι φούντα, άτσι φούντα. Τους έκανες να λάψουνε τη φούντα. Άτσι φούντα, άτσι φούντα.
Πάμε. Ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν ένα μικρό καράβι. Πού ήταν να ταξιδευτώ, πού ήταν να ταξιδευτώ. Ο κύριος πέφτει στα πόδια, ο κύριος πέφτει στα πόδια. Κάτε κι άλλο βήμα. Νίκο, δώσ' τη μονικά. Νίκο. Παιδάκια μου κακά, με λένε νότι και έχω εδώ ταξί και δωράκια μοιράζω από το πρωί στην παιδί του πόλη. Με λένε νότι παιδάκια μου καλά, φίλοι μου καλά. Νίκο. Πας να τραβήξω εγώ, αλλάξουμε. Έχω δέντρα, φίλε ρημό. Μόνος μου τα πίνω, μόνος θα κάνει εγώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Πόσες. Πολλές. Πάρα πολύ. Μαλάκα, Πάνω από 50. θα πέσω ρε. Παρα, πέρε, πέρε. Γουστάρω. Και πέρασαμε όμορφα, όμορφα, όμορφα. Και πέρασαμε όμορφα σ' αυτή την εκδρομή. Και πέρασαμε όμορφα, όμορφα, όμορφα. Και πέρασαμε όμορφα σ' αυτή την εκδρομή. Βγάζωσε το οδηγέ για να τους περάσουμε και να σε κεράσουμε μία μπύρα φίξ. Οδηγέ πεινάω. Κι εγώ να δεις. Να σε πάρει ο φτιάλο σου. Αλήθεια. Οδηγέ πεινάω. Πεινάει ρε. Το παιδί πεινάει από εδώ. Όχι τώρα ρε. Όχι τώρα. Μόλις σταματήσει. Ρε, Μάρκο, πες το μαλάκα. Πες το, δεν της έρχεται, τη μητέρα σου. Κόψα αυτά που λέμε τώρα. Το κάψεις, βάζεις το έτσι. Όχι, όχι καθόλου. Σιγάρε με τίπλο εσείς ρε. Μπόμπα. Κόπα, όχι. Ρε κόπα. Όχι μαλάκα, δεν θα μας κάνουν τίποτα. Τι θα μας κάνουν. Εγώ του κάνω καρδούλα και δεν με ήθελε. Όχι τώρα, όχι τώρα. Όχι μπόμπα ακόμα, όχι. Όταν ανοίξει. Ναι, όταν ανοίξει αυτός. Σαν μανιτάρι μαγικό. Πάτα τα κουδούνια. Κουδούνια. Προχώρα, βάλτε και. Τώρα. 1, 2, 3. Μαλάκα, εγώ γάμισα, εντάξει.